Ελληνίδες Έλληνες, φίλες και φίλοι, το 2019, καθώς φαίνεται, θα είναι άλλη μία μαύρη σελίδα στην ιστορία αυτής της χώρας. Σήμερα θα αναφερθώ σε δύο θέματα. Στις δηλώσεις Καμένου που έκανε κατά την αποχώρησή του από την κυβέρνηση και στον νέο Υπουργό Εθνικής Αμήνης, στον ναύαρχο αρχηγό ΓΕΘΑ Ευάγγελο Αποστολάκη. Ξεκινάμε. Είπε ο Καμένος πως πριν μερικά χρόνια ιδρύσαμε το κίνημα Ανεξαρτήτων Ελλήνων. Το κόμμα συγκροτήθηκε από 200.000 πολίτες μέσω διαδικτύου. Πολίτες που εναντιώθηκαν και είπαν όχι στο δεύτερο μνημόνιο της Νέας Δημοκρατίας και του Πασόκ. Ενώ εσύ, πολιτικέ απατεώνα Πάνο Καμένε, ψήφισες και το τρίτο και το τέταρτο μνημόνιο, ξεγελώντας τους 200.000 πολίτες που σε εμπιστεύτηκαν. Είπες ότι το κόμμα σου στις πρώτες εκλογές πήρε 11% και 33 βουλευτές. Εγώ θα σου πω το εξής. Εάν και στις επόμενες εκλογές σου έμεναν οι 33 βουλευτές, δεν θα έγλειφες τον Τσίπρα, ούτε καν θα συνεργαζόσουν μαζί του. Όταν όμως είδες πως στις επόμενες εκλογές πήρες 30%, όχι μόνο συνεργάστηκες μαζί του, αλλά έπεσες στα 4. Τη στάση που έλεγες για τους άλλους και εκ των πραγμάτων την κάνεις καλύτερα από όλους. Κατηγορείς και κατηγόρησες τους 6 βουλευτές σου που θέλουν να ψηφίσουν τη Συμφωνία των Πρεσπών και τους χαρακτήρισες αποστάτες. Εγώ να σου θυμίσω πως τους συγκεκριμένους 6 βουλευτές τους πρότεινες εσύ στον Τσίπρα ως υπουργούς. Το έκανες αυτό επίτηδες, γνωρίζοντας πως οι συγκεκριμένοι 6 είχαν την πρόθεση να ψηφίσουν τη Συμφωνία των Πρεσπών. Και με αυτόν τον τρόπο και το Τσίπρα να στηρίξεις και εσύ να βγεις από πάνω και να το παίξεις τσαπαμάγκας. Εκ των πραγμάτων, από ό,τι αποδεικνύεται, αυτό είχε συμφωνήσει με τον Τσίπρα και γι' αυτό έβγαινε ο Τσίπρας με απόλυτη σιγουριά και δήλωνε πως θα περάσει η Συμφωνία των Πρεσπών. Είπες, τηρήσαμε τη δέσμευσή μας να μην παραδοθεί το όνομα της Μακεδονίας και πως οι ανεξάρτητοι Έλληνες δεν παραβίασαν τις κόκκινες γραμμές τους. Εγώ θα σου πω απλά πως όχι μόνο τις κόκκινες γραμμές δεν τήρησες, αλλά οι κόκκινες γραμμές σου έγιναν κόκκινα στριγκάκια. Ας αφήσουμε λίγο το όνομα της Μακεδονίας. Μήπως σου έδωσε κανένας εντολή, πήρες εντολή από τον ελληνικό λαό να δεσμεύσεις τη χώρα και τη δημόσια περιουσία για 99 χρόνια. Μήπως σου έδωσε κανείς την εντολή να κάνεις τη χώρα απικία του Ισλάμ. Πάμε παρακάτω. Είπες, συμμετέχοντας σε αυτή την κυβέρνηση, χτυπήσαμε τη διαφθορά και τη διαπλοκή. Ποια διαπλοκή και ποια διαφθορά χτυπήσατε? Ποιον βάλατε φυλακή από όλους αυτούς που κατάταξαν τη χώρα? Τολμάς και μιλάς εσύ που στη διακυβέρνησή σου δημιουργήθηκε το μεγαλύτερο σκάνδαλο και ο ορισμός της διαπλοκής και της ρεμούλας. Και ομιλώ για τις ΜΚΟ πάνω. Πάμε παρακάτω. Είπες πως η θέση της Νέας Δημοκρατίας είναι η παράδοση του ονόματος της Μακεδονίας. Πως είπε ο Μητσοτάκης ότι δεν θα ψηφίσει μεν στη Βουλή, αλλά θα διαπραγματευτεί. Και αναρωτήθηκες τι θα διαπραγματευτεί από τη στιγμή που η Νέα Δημοκρατία έχει αποδεχτεί τον όρο Μακεδονία. Εδώ δεν έχεις άδικο. Συνέχισες όμως και είπες πως δεν υπάρχει πολιτική δύναμη στη χώρα που να έχει ξεκάθαρη θέση για τη Μακεδονία. Κάνεις λάθος. Υπάρχει το ΚΑΕ.
Υπάρχει λοιπόν πολιτικό κόμμα με ξεκάθαρη θέση. Και το κόμμα αυτό είναι το κίνημα αφύπνισης Ελλήνων πατριωτών. Έχω πει επανειλημμένες φορές ως πρόεδρος του ΚΑΕΠ πως ό,τι δεν λύνεται κόβεται. Καμία διαπραγμάτευση. Διαπραγματεύεσαι για κάτι που διεκδικείς. Εμείς αυτό το έχουμε. Εάν τα Σκόπια θέλουν να λέγονται Μακεδονία, η λύση είναι μία. Προσάρτηση με την Ελλάδα. Τελεία και παύλα. Προσάρτηση με την Ελλάδα. Επικαλέστηκες πως όταν η Νέα Δημοκρατία έφερε την πρόταση δυσπιστίας στην Βουλή, δεν την ψήφισες γιατί θα έπεφτε η κυβέρνηση και δεν θα προλαβαίναμε να βγάλουμε τη χώρα από τα μνημόνια. Βγήκαμε από τα μνημόνια. Έχουμε μνημόνια έως το 2060. Δίμευση δημόσιας περιουσίας έως το 2116. Πρωτογενές πλεονάσματα του 3%. Ποιον κοροϊδεύεις πολιτική απατεώνα? Εάν είχες υπερψηφίσει την πρόταση δυσπιστίας, θα είχε πέσει η κυβέρνηση και δεν θα είχε προχωρήσει η ένταξη της Φύρομ σε Ευρωπαϊκή Ένωση και ΝΑΤΟ. Συν ότι θα είχε ξεβρακωθεί και η Νέα Δημοκρατία δείχνοντας τις αληθινές προθέσεις. Είπες δε πως η Συμφωνία των Πρεσπών δεν είναι τίποτα άλλο από ένα προσύμφωνο. Εάν είναι έτσι, ένα απλό προσύμφωνο, τότε γιατί αποκαλείς προδότες αυτούς που θα ψηφίσουν? Κατηγόρησες τον Κοτσιά ως προδότη. Κατηγόρησες στην Βουλή πως αυτό που συμβαίνει είναι αντισυνταγματικό γιατί θα έπρεπε να περάσει με 180 ψήφους. Όλα αυτά δεν ήξερες ότι θα συμβούν όταν δεν υπερψήφιζες την πρόταση δυσπιστίας της Νέας Δημοκρατίας? Πάμε και σε μια πολύ σημαντική ομολογία. Είπες πάνω Καμένε πως η λύση των Πρεσπών είναι καθαρά πρόταση της Ελλάδος και πως η κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ-ΑΝΕΛ δεν εκβιάστηκε από κανέναν. Αυτό και μόνο πάνω Καμένε είναι μια ομολογία πως η κυβέρνησή σας εσκεμμένα παραχώρησε όνομα και ελληνικό έδαφος. Αυτό και μόνο είναι μια ομολογία ικανή για να οδηγηθείτε σε λαϊκά δικαστήρια με την κατηγορία της εσχάτης προδοσίας σε βάρος της χώρας και σε βάρος του ελληνικού λαού. Είπε κι άλλα ο εντελώς καμένος. Εγώ ως πρόεδρος του ΚΑΕΠ επιμένω πως όλο αυτό το σκηνικό της αποχώρησης είναι προσχεδιασμένο ανάμεσα στους εμπλεκόμενους, είτε αυτοί διαφωνούν και δεν ψηφίζουν, είτε οι άλλοι που συμφωνούν και ψηφίζουν. Και ας κατηγορεί ο ένας τον άλλον για να μας ρίχνουν στάχτη στα μάτια. Απλά έτσι ξεφτιλίζονται πιο πολύ. Προσέξτε και κάτι άλλο. Αυτοί που δεν θα δώσουν ψήφο εμπιστοσύνης και δεν θα ψηφίσουν τη Συμφωνία των Πρεσπών, και δεν μιλάω μόνο για τους ΑΝΕΛ, αλλά και για τα άλλα πολιτικά κόμματα, το κάνουν γιατί απλά γνωρίζουν πως η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ μαζί με τους αποστάτες πιάνει τον απαραίτητο αριθμό των 151. Εάν γνώριζαν πως ο αριθμός αυτός κινδυνεύει και δεν είναι σίγουρος, εκεί να βλέπατε πόσοι καλοθελητές θα έτρεχαν ώστε να συμπληρωθεί ο απαραίτητος αριθμός 151. Κλείνοντας το κεφάλαιο δηλώσεις Καμένου και περνώντας στον νέο Υπουργό Εθνικής Αμήνης, θέλω να απαντήσω στον κύριο Κατσίκη για τις δηλώσεις που έκανε χθες
14 Πρώτου στον τηλεοπτικό σταθμό Sky. Μεταξύ άλλων, είπε, για να δικαιολογήσει την όλη στάση και πορεία των Ανέλ στην κυβέρνηση, είπε πως εμείς και προσωπικά τήρησα και τηρήσαμε τις κόκκινες γραμμές του κόμματος και καταψήφισα όσα νομοσχέδια ήταν ενάντια στις αρχές και στο καταστατικό του κόμματός μου. Είπε λοιπόν ο κύριος Κατσίκης πως καταψήφισε το Σύμφωνο Συμβίωσης, την αποτέφρωση των νεκρών, το μουσουλμανικό τέμενος και ό,τι άλλο ήταν απέναντι στις αρχές μου και στην ιδεολογία μου. Βλέπετε λοιπόν πως είμαι συνεπής σε όσα είπα. Εγώ θα πω το εξής. Κατσίκη, δεν είσαι σε τίποτα, Κατσίκη, δεν είσαι σε τίποτα συνεπής. Το μόνο που είσαι συνεπής είναι ότι είσαι τσαμπαμάγκας. Καταψήφισες μεν όλα αυτά γιατί απλά γνώριζες πως δεν έχει σημασία η δική σου η ψήφος και πως θα περνούσαν απλά με τους ψήφους των άλλων. Γιατί εάν δεν είναι έτσι και έχεις εσύ δίκιο, τότε πώς συνεχίζεις συμμετέχοντας σε μια κυβέρνηση που κάνει όλα αυτά που εσύ διαφωνείς? Πόσο νομίζετε ότι θα ανεχόμαστε να μας κοροϊδεύετε? Και τώρα δεν απευθύνομαι στον κύριο Κατσίκη, απευθύνομαι σε εσάς. Μέχρι πότε θα ανέχεστε να σας κοροϊδεύουν? Μέχρι πότε θα ανέχεστε να παίζουν με την νοημοσύνη σας και να περνάτε στον ντούκου όλα όσα σας λένε? Μέχρι πότε ο Λιμπεριάδης θα σας ανοίγει τα μάτια? Κλείνω με δύο λόγια για τη Νέα Δημοκρατία, για να καταλάβετε πως και αυτή δεν διαφωνεί με το όνομα της Μακεδονίας και απλά αφήνει τον Τσίπρα να κάνει τη βρώμικη δουλειά. Αν όντως διαφωνούσε και όπως λέει ο Μητσοτάκης, ο Τσίπρας πράττει εθνική προδοσία, τότε θα έλεγε απλά ο Μητσοτάκης, τώρα που θα γίνω κυβέρνηση θα συλλάβω τον Τσίπρα και την παρέα του για εσχάτη προδοσία. Και δεν θα έλεγε στη Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκης πως δεν θα κάνω τη χώρα ένα απέραντο δικαστήριο, ό,τι έγινε έγινε, πάμε παρακάτω. Και περνάμε στο νέο Υπουργό Εθνικής Αμήνης. Ο αρχηγός ΓΕΘΑ, ναύαρχος Ευάγγελος Αποστολάκης, είναι ο νέος Υπουργός Εθνικής Αμήνης. Εδώ κάτι δεν πάει καλά. Για να ακριβολογώ, τίποτα δεν πάει καλά. Ένας στρατιωτικός και μάλιστα εν ενεργεία στρατηγός δέχτηκε να είναι Υπουργός Εθνικής Άμυνας σε μια κυβέρνηση που ξεπουλάει ελληνικό έδαφος και ελληνικό όνομα. Τώρα δηλαδή, αυτός ο στρατηγός που έχει ορκιστεί πίστη στην πατρίδα, τη σημαία και να υπερασπίζεται την κάθε σπιθαμή ελληνικής γης, θα συγκοντάρει εκ των πραγμάτων το ξεπούλημα της Μακεδονίας. Θα βγαίνει βέβαια ο Τσίπρας και θα λέει, είδατε, εάν η συμφωνία δεν ήταν καλή για τη χώρα, θα δεχόταν ένας στρατιωτικός και εν ενεργεία στρατηγός να γίνει Υπουργός Εθνικής Άμυνας στην κυβέρνηση? Έλληνες, εκ των πραγμάτων, από εδώ και πέρα, ο στρατηγός Αποστολάκης, ως πλέον Υπουργός Εθνικής Άμυνας, θα πηγαίνει στην Ευρωπαϊκή Ένωση και στο ΝΑΤΟ και θα υποστηρίζει τη γραμμή της κυβέρνησης και την αναγκαιότητα η Φύρον να ονομάζεται πλέον Μακεδονία. Γιατί εγώ αυτό καταλαβαίνω. Ποιο το ηθικό των ενόπλων δυνάμεων της χώρας, όταν οι ίδιοι στρατευόμενοι μας βλέπουν το μέχρι πρότινος αρχηγό τους να συμμετέχει σε μια ανελληνική κυβέρνηση παραχωρώντας ελληνικό έδαφος και όνομα?
Αυτά. Γιατί δεν τα λέει κανείς? Γιατί κανείς δεν μπαίνει στην ουσία και σε αυτά που θα συμβούν στη χώρα? Ελληνίδες, Έλληνες, βλέπετε και έχετε διαπιστώσει όλα αυτά τα χρόνια πως όλους όσους εναλλάσσετε στην εξουσία, το μόνο που έχουν καταφέρει είναι η εξαθλίωση του λαού, η φτωχοποίηση, η ταπείνωση και η συρρίκνωση της χώρας. Μπορούν να αλλάξουν όλα αυτά? Μπορεί ο Έλληνας να αποκτήσει ξανά την αξιοπρέπεια, την υπερηφάνεια και την εθνική κυριαρχία του? Μπορεί. Στο χέρι σας είναι. Όλοι εσείς, οι εκατοντάδες χιλιάδες που έχετε συχαθεί τους πάντες και τα πάντα, σταματήστε επιτέλους να απέχετε από την κάλπη. Σταματήστε να διαμαρτύρεστε άσκοπα και ελάτε όλοι στο ΚΑΕ. Δεν καταλαβαίνετε επιτέλους πως είναι ο μόνος τρόπος να πάρουμε την πατρίδα μας πίσω? Ζήστε επιτέλους τη χαρά να τους τιμωρήσετε εσείς. Δεν είναι δύσκολο. Πάνω από 42% τεράστιο ποσοστό απέχει από την κάλπη. Αυτό το ποσοστό βγάζει αυτοδύναμη πατριωτική κυβέρνηση. Το ΚΑΕ με το πρόγραμμά του και με τη συνέπεια των θέσεών του έχει αποδείξει πως αξίζει να πάρει τη διακυβέρνηση της χώρας. Στο ΚΑΕ όλα τα μέλη, όλα τα στελέχη, όποια θέση και αν κατέχουν, είναι αγωνιστές της ζωής και άνθρωποι της διπλανής πόρτας. Δεν υπάρχει και δεν θα υπάρξει ποτέ στέλεχος του ΚΑΕ που να ήταν πρώην βουλευτής, υπουργός, δήμαρχος ή να έχει πατήσει το πόδι του σε αυτό τον οίκο διαφθοράς και διαπλοκής που ονομάζεται Βουλή. Αυτό άλλωστε υπάρχει και στο καταστατικό του κόμματός μας. Γι' αυτό σας καλώ τώρα να ενταχθείτε όλοι ενεργά στο ΚΑΕ. Εσείς θα μπείτε στη Βουλή. Εσείς θα κυβερνήσετε τη χώρα. Δεσμεύομαι απέναντί σας πως όλοι τους θα οδηγηθούν σε λαϊκά δικαστήρια. Όλοι μαζί μπορούμε. Όλοι με το ΚΑΕ. Ζήτω η Ελλάδα!